οποίες τώρα θέλουμε να μας μιλήσεις, Νίκο. Αυτό το έργο το έχω γράψει στην αρχή σαν ένα έργο για πιάνο σόλο. Ναι. Αλλά ήταν τόσο πολύ Πότε γράφτηκε ακριβώς? Το 1953. Και μάλιστα γράφτηκε σε ένα αρκετό έτσι χρονικό διάστημα μέσα στις περιοδίες μου. Θυμάμαι ότι βλέπω καμιά φορά το πρόγραμμα στο πρωτότυπο και βλέπω μια παραλλαγή, λέω Ρίο ντε Ζανέιρο, μια άλλη παραλλαγή, λέω δεν ξέρω, Σαν Φρανσίσκο, μια άλλη κάτι παραλλαγή. Ναι, ήταν η εποχή των μεγάλων περιοδιών. Πάντως το έχω παίξει στο Buenos Aires για πρώτη φορά σαν ολοκληρωμένο έργο και σαν πιάνο σόλο. Και μάλιστα στην κριτική είχε πάρα πολύ καλή κριτική, αλλά ο Ενρίκε Λαρόκ μου είπε ότι είναι τόσο πλούσιο αυτό το έργο που νομίζω ότι θα χρειάζεται και ορχήστρα μέσα. Ναι. Και έτσι μου έδωσε την ιδέα να το ξαναγράψω. Ναι. Είναι σχεδόν σαν καινούριο έργο, διότι έχω εμπλουτίσει πάρα πολύ το μέρος του πιάνο σαν σολίστας πια, αλλά και το μέρος της ορχήστρας που είχε άλλες δυνατότητες βεβαίως. Ναι, βλέπω εδώ στα χαρτιά μου, είχα σημειώσει σε μια εκπομπή το 1959 όταν πρωτοπαρουσίασα το κοντσέρτο σου αυτό, την παραλλαγές κοντσερτάντε στο ραδιόφωνο, και έχω σημειώσει στις Variaciones Concertante ο Αστρενίδης αναδείχνεται ένας τέλειος γνώστης και των μυστικών της ορχήστρας. Συνθέτει με πηγαία έμπνευση και εξαιρετική εκφραστικότητα. Οι μουσικοί διαλογισμοί του προβάλλουν εδώ με σαφήνεια και αφάνταστη ποικιλία. Παράλληλα, το μουσικοεκφραστικό του ιδίωμα παρουσιάζει ένα μεγάλο ενδιαφέρον για τις νεοτεριστικές του τάσεις. Ακούμε τώρα τις Variaciones Concertante του Νίκου Αστρενίδη. Παίζει πιάνο συνθέτης και την συμφωνική ορχήστρα της ΕΡΤ διευθύνει ο Βύρον Κολάσης. Μετά τις Variaciones σου, ποια έργα έρχονται στη σειρά? Μπορώ να πω ότι αμέσως μετά από τις Variaciones Concertante έρχεται ένα έργο αρκετό σημαντικό για βιολί και ορχήστρα, μια ελληνική ραψοδία, το οποίο την έχει παίξει και ο Σέρινγκ, αλλά εν τω μεταξύ με έτρωγε από μέσα η ιδέα του Αγίου Δημητρίου, το οποίο όπως ξέρεις έγραψε πρώτα το συμφωνικό πρελούδιο, και επειδή το 62 πρόκειτο να γίνει εδώ στη Θεσσαλονίκη τα 50 χρόνια της απελευθέρωσης, γι' αυτό με παρακαλούσε να τελειώσω το ορατόριο, και έτσι το 62 σε μια μεγάλη συναυλία, την οποία την έχει διευθύνει ο Μακαρίτης ο Μιχαηλίδης, παίχτηκαν ορισμένα αποσπάσματα από το ορατόριο Αγίου Δημητρίου. Εγώ βλέπω στα χαρτιά μου εδώ ότι άρχισες να συνθέτεις το ορατόριο αυτό σε κείμενο του ποιητή Γιώργου Θέμελη από το 1958, που έχω ένα σημείο σε μια εφημερίδα εκείνης εποχής, και μάλιστα μου είχες παραχωρήσει και το πρώτο χωρικό από το ορατόριο «Έως πότε, κύριε», να το φτιάξουμε τη χοροδία της ραδιοφωνίας, που δείχνει εδώ τη χοροδία της ραδιοφωνίας του Θεσσαλονίκης. Και μετά άρχισες να ολοκληρώνεις, μετά το 59 άρχισε να ολοκληρώνονται. Είχες γράψει μέχρι μόνο την εισαγωγή και το χωρικό αυτό. Το χωρικό και ακόμα ένα μου φαίνεται, αλλά επειδή... Ήταν για πιάνο μόνο. Ναι, για πιάνο. Αλλά όπως ξέρεις ήμουν συνέχεια σε ταξίδες, σε περιοδίες και δεν είχα καιρό, και έτσι για να το ολοκληρώσω για το 62 που έπρεπε να παιχτούν, έχω αφήσει ορισμένες περιοδίες και 5-6 μήνες κλείστηκα μέσα στο δωμάτιό μου στο Παρίσι και το έχω ολοκληρώσει. Και με τον Άγιο Δημήτρη, το οποίο όπως είπα και προηγουμένως από το θαυμασμό μου προς τον Χόνιγκερ, και νομίζω ότι το επέτυχα να δώσω και εγώ κάτι με αυτό το ορατόριο. Ο θρησκευτικός συλλογισμός και η πνευματική έκσταση του συνθέτη είναι διάχυτης του έργου αυτό. Ναι, μπορώ να πω ότι πρώτο το κείμενο του ποιητή του Θέμελη με έχει εμπνεύσει πάρα πολύ, αλλά και η παράδοση, η βυζαντινή παράδοση της πόλης, που παρόλο που δεν γεννήθηκα εδώ στη Θεσσαλονίκη, θεωρώ ότι είμαι και εγώ Θεσσαλονικιός. Το ορατόριο αυτό είναι από τα, ας πούμε, αγαπημένα μου έργα, και ως τώρα νομίζω είναι και το κύριο μου, το κύριο έργο που έχω. Ναι, ένα μουσικοδραματικό έργο, το οποίο το αγαπώ πάρα πολύ.
και μου έχει ανοίξει τον δρόμο, όπως είπαμε, και για άλλα χορεδικά μεγάλα ορατόρια που έχω γράψει εν συνεχεία. Θα ήθελες να μας αναφέρεις τα άλλα σου αυτά τα ορατόρια, ποια είναι? Ναι, μετά από τον Άγιο Δημήτριο έχω γράψει το 1964 μια καντάτα μυθολογική, η γάμη του Πηλαία και της Τέφιδας. Μετά το άλλο το μεγάλο μου ορατόριο, το οποίο πάλι το αφιέρωσα στη Θεσσαλονίκη, για τον Κύριλλο και το Μεθόδιο. Αυτό είναι το 66, αν δεν κάνω λάθος. Ήταν οι γιορτές. Ναι, για τα 1000 χρόνια, κάτι τέτοιο ήταν. Μετά το 1968 έχω γράψει τους ψαλμούς, ο οποίος τους αφιέρωσα στη μνήμη των γονέων μου, που τους έχω χάσει εντωμεταξύ. Και φτάνω το 1971 στη συμφωνία, τη χοροδιακή συμφωνία 1821, που είναι ήταν για τα 150 χρόνια. 150 χρόνια της Επαναστάσης. Ας ακούσουμε όμως ένα μικρό απόσπασμα από τη συμφωνία 1821 του Νίκου Αστρενίδη. Ήταν ένα απόσπασμα από τη συμφωνία 1821 του Νίκου Αστρενίδη. Πήραν μέρος η Δημοτική Μεικτή Χοροδία και η Κρατική Ορχήστρα Θεσσαλονίκης με διευθυντή το συνθέτη. Εδώ τέλειωσε και εκπομπή μας έντεχνη ελληνική μουσική. Ήταν μια παραγωγή του Γιάννη Μάντακα.